Λοιπόν, Αντρέα, είδες κανένα βίντεο? Αντρέα, μου είδες κανένα βίντεο, εσύ που είχες μαθήματα? Το πρώτο part είναι 4 λεπτά, το δεύτερο είναι 8 και το άλλο 8. 3 parts. Το πρώτο part είναι για τι σου αρέσουν τα αγγλικά, γιατί πρέπει... τι εννοείς που χρειάζεσαι τα αγγλικά στο μέλλον, γιατί μαθαίνεις αγγλικά, τις φιλοδοξίες που έχεις για το μέλλον σου, στη δουλειά σου και τις ακαδημαϊκές σου φιλοδοξίες, τι θέλεις να πετύχεις στο μέλλον, κυρίως. Το δεύτερο part, δύο passages, τα οποία πρέπει να διαβάσουμε από πριν, το ένα να κάνουμε το χτες, και πρέπει να μπείτε στα ζευγάρια το ίδιο δυνατό τούτο με εσάς. Εντάξει, δεν πρέπει να είναι πολλά πιο δυνατός ή πολλά πιο δυνατός από το δίπλα σου για να μέσα σε στοιχίζει. Καθένας που τα ζευγάρια να πρέπει να διαλέξει ένα κείμενο, να μην διαλέξει τα ίδια κείμενα, γιατί θέλουν να κάνουν group discussion. Αλλά αν επιμένετε να κάνετε το ίδιο κείμενο, ok, αλλά να ξέρετε τι να κάνετε group discussion. Εντάξει. Λοιπόν, ο εξεταστής να προσπαθήσει να σας παροτρύνει, να κάνετε ένα ξεχωριστό ο καθένας, αλλά εσείς αν επιμένετε το ίδιο, μπορείτε να το πράξετε. Λοιπόν, έχουμε δύο, όχι, είναι οι καρτέλες στο τέλος και 3 καρτέλες. Τα κείμενα... Εντάξει, κάνουμε recording. Αν είναι πάφο, είναι πάφο. Εντάξει, ναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, έχουμε τα δύο κείμενα τα οποία δεν θα σας δώσουν καρτέλες, γιατί θεωρούμε ότι πριν πρέπει να έχετε διαβάσει τη σπίτι τα κείμενα, σου έφεγε το συντάξει ώρα να διαβάσετε τα κείμενα. Να πρέπει να τα ξέρετε πριν για να σας κάνει ερωτήσεις στα κείμενα. Οι ερωτήσεις στα κείμενα είναι τι, τον ghost flight το ένα, που είναι στο βίντεο, κάνουμε το τέλος ghost flight. Κάτι που μου είναι έτσι λίγο νευριασμένη για τα ghost flight στο βίντεο, μου άρεσε πως έτσι flies, μόνο να το περιβάλλω κτλ. Και το άλλο είναι για την αρχαιοκαπηλεία. Δηλαδή, που π.χ. το British Museum έκλειψε πολλά artifacts, αρχαία καπηλεία από την Ελλάδα. Παράδειγμα, στο φρόντο που δεν είναι η Ελλάδα. Θα το κάνουμε σήμερα. Λοιπόν, πρέπει να επιστρέφονται πίσω τα εκθέματα, τα artifacts, ονομάζονται στα αγγλικά. Πρέπει να επιστρέφουμε πίσω. Τα archaeological items, τα αρχαιολογικά αντικείμενα, ή πρέπει να μιλήσουν στα μουσεία στο εξωτερικό να μην καταστρέφονται. Άρα να μας μιλάτε σε βάση με τα κείμενα του Μαθιού. Ναι, το δεύτερο part. Εντάξει. Και το τρίτο part είναι τρία διαφορετικά, Ανδρέα. Ακούσες? Το δεύτερο part είναι βάση κειμένων που πάει. Άρα, αν δεν διαβάσεις το τρίτο, θα ξέρεις τι να πεις. Εντάξει, το ένα κείμενο είναι τούτο, διαβάσεις το έτσι γλύωρα θέλεις. Λοιπόν, το τρίτο part, μόλις τούτα τα μετακείμενα, εντυπώσαμε ότι το κάνουμε στα μόλις επιλύσαμε. Αλλά να τα ξανατυπώσουμε σήμερα και να τα δούμε αύριο με τις σημειώσεις. Με τις σημειώσεις που γράφουμε με συντάξει. Απλά μόλις σηκώσουμε με τις σημειώσεις θα μας τα μπορούμε να κάνουμε τις σημειώσεις. Όχι μόνο τις ερωτήσεις. Εντάξει. Λοιπόν, δηλαδή την απάντηση που μου λαλείς, εγώ γράφω ότι έχεις σημείο και διαβάσεις. Όχι μόνο την όπως το καθόλου. Λοιπόν, το τρίτο part είναι 3 διαφορετικά θέματα. Να φτιάξεις τις 3 καρτέλες μπροστά μου και ρίξεις ποιο είναι το υπέλεγο στο κρανίο και να σου πεις ποια είναι ένα από τα 2 θέματα που θέλεις. Άρα, να φτιάξεις... Μας δείχνει στα ίντερνετ σαν δρόμο που μου να έχει 3 θέματα που ξέρεις και θέλεις να ρωτήσεις πριν. Θα είναι γυρισμένες και θα μας βάζουν τις τίτλους ή θα είναι κρυμμένες αυτά και... Να έχει 3 καρτελές και να πιάσεις 2 και να τις βάλει μπροστά σας και να βλέπετε τις ερωτήσεις. Αλλά μπορεί να την πιάσεις μετά και να σε ρωτά, εσύ τους ίδιους αφού ξέρεις τις ερωτήσεις. Απλά πρέπει να ξέρεις να βρει. Εσύ του θα νιώθει να ξέρεις τις ερωτήσεις. Δεν είναι το καλό το Proficiency. Ξέρεις τις ερωτήσεις. Πάνω κάτω και να φτιάξεις να βρουν τα πάντα. Ακού να δεις. Κανονικά μπορείς να μάθεις το ξέρω να μου κρατήσεις γιατί ξέρεις τις ερωτήσεις. Το IUCSE δεν ξέρεις ποιες είναι ερωτήσεις. Το Proficiency ξέρεις ποιες είναι ερωτήσεις. More or less. Άρα, στον IUCSE έχεις την δικαιολογία να πεις θα ξέρω ποιες είναι ερωτήσεις, αλλά τι να σου διαβάσω. Ενώ στο Proficiency δεν έχεις δικαιολογία. Γιατί ξέρεις τις ερωτήσεις που πριν. Άρα,
Είναι πολλά χαζό να με δεις για κάτι. Ξέρεις τι είσαι. Μου στείλαν αυτό. Έτσι είναι η εξετάση. Τι είναι η ώρα της εξετασής. Τούτο είναι σε συνεννόηση με εμένα, είναι σε συνεννόηση με τις άλλες τις κυρίες. Ενημερώθηκες την κυρία που λέει τις ώρες ή όχι. Τι ώρα. Τώρα επιθυμώ τηλέφωνο να το. Λοιπόν, ξέρετε πότε είναι η εξετασία, ναι. Ξέρετε πότε είναι η εξετασία, στις 15. Λοιπόν, το άλλο. Αφού είναι 3 θέματα, και να διαλέξω εξετάσεις στα 2, και να σταθεί και να διαλέξεις ένα από τα 2, σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να μάθουμε και τα 3 θέματα. Μόνο τα 2. Γιατί ό,τι και να πιάσει, αν είσαι πάρα πολλά τυχερός και να θέλει να τραβήσει πάνω αντί τα που έμαθες, αν είσαι λίγο τυχερός, πάλι να το φτιάχνει να το έχεις μάθει. Δεν χρειάζεται να μάθεις και 3. Αν να διαλέξεις 2 θέματα να μάθεις. Είναι 3, καταλαβες. Να μάθεις, δεν χρειάζεται να μάθεις 3 θέματα, μόνο 2 χρειάζεται να μάθεις. Και καλυμμένους. Καταλαβαίνετε. Λοιπόν, σήμερα να πάμε στο δεύτερο κείμενο. Αντρέα μου, αυτές έκαναμε τον Ghost Flights. Εσύ αν θέλεις μπορείς να διαλέξεις τουλάχιστον εσύ, Αντρέα, που έχασες το χτεσινό, πιστεύω ότι είναι καλύτερα να το κάνεις το κείμενο. Όχι, 2 κείμενα είναι. 2 κείμενα είναι, απλά πιστεύω ότι ο Ανδρέας και εσύ καλύτερα να κάνετε το κείμενο, γιατί το άλλο μάθημα ξεχάσετε. Άρα, λοιπόν, εντάξει, εξαρτάται αν τόσο πολλά καταλάβεις το βίντεο. Λοιπόν, back where it belongs. A man from Washington, USA has returned 19 ancient antiques or antiquities to the country they originally came from. After reading reports in the newspaper about items having been stolen throughout history, then returned to our country of origin. Λοιπόν, τι συνέβησε εδώ. Να το ανάψει τώρα για να βλέπετε. Ένας άντρας από το Washington έχει επιστρέψει 19 αντίκες στη χώρα από την οποία προέρχονται. Αφού έχει διαβάσει reports στο newspaper για items που έχουν κλαβεί κατά την ιστορία και έχουν επαναπατριστεί. Λοιπόν, repatriated, επαναπατρισμό, είναι η λέξη που να πρέπει να ξέρετε για το κείμενο. Repatriation, επαναπατρισμό, πάει πίσω στη χώρα του το item. Π.χ. στον Παρθενώνα έχει πάρα πολλά antiquities που κλαβήκαν. Είναι στο British Museum right now. And the fair thing is for them to be returned back to the Parthenon because this is where they belong to, right? So, in 1992, Andrea, John Compertz and his siblings inherited, are you with me? Inherited several ancient antiques or antiquities from their grandmother. On John Compertz, τι σημαίνει inherited? Τι σημαίνει inherited? We are here. Χριστίνα, μπορείς να ακούσει online? Τι σημαίνει inherited? Δεν ξέρω, κυρία. Ωραία. Φράγκο, τι σημαίνει inherited? Παίξεις πολλά πίσω. Σε βλέπω καθόλου. Φράγκο, μπορείς να ακούσεις σε βλέπω καθόλου. Δίπλα από τα αγόρια. Ναι. John Compertz and his siblings inherited several ancient antiques or antiquities from their grandmother. With little idea of where they had come from, John started to investigate and discovered that the ancient pieces were worth up to £80,000. They included 2 vases from the 7th century before Christ, από το 700 π.Χ. As the pieces had no receipts or documentation, δεν είχαν καθόλου τι είναι documents, αρχεία που να εξηγούν τι αντικείμενα είναι.
He realized they may have been taken without permission. Αντιλήφθηκε ότι μπορεί να τα πιάσει κάποιος χωρίς να έδωκε άδεια. He said, we have these pieces that are 2,500 years old from other countries. We should explore whether we can give them back. Σωστός ο κύριος ή λάθος ο κύριος? Σωστός κύριος, ναι. Λοιπόν, 2.500 χρονών παιδιά σημαίνει δείχνουν την ιστορία της χώρας, γιατί τα artifacts, what is their value? Ποια είναι η αξία τους? Είναι γιατί. Bravo, it reveals that μιλείς στα αγγλικά, αυτό είναι διακόψα σας. Να μιλήσεις στα αγγλικά για να μην θα φύγει. Περιμένω. Θα μου δώσω αγγλικά. It reveals their culture and their history. Λοιπόν, απλά ξεχάστηκες και μπορεί να μιλήσεις στα αγγλικά. Λοιπόν, αμέ. After discussing it with his family, John decided to return the items to Italy, Greece, Cyprus, and Pakistan. Άρα είχαμε και εμείς δικά μας αντικείμενα, και κυπριακά, και ιταλικά. However, he was initially worried that he could be in trouble with the authorities for having potentially stolen the artifacts in his possession. Μπορεί να μπέρδευε, ναι. Να μπαίνε σε πελάτη, δηλαδή, κάτι items που είναι το ανοιχτά και πήγαινε να κάνει το καλοθυμητήριο, να μην μπλέκει. Γιατί να λύσουν πού βρεθήκαν και παιδόσουν τα artifacts εσύ, αλλά το κείμενο λέει ότι κληρονόμησαν από τον παππού του δικαιάνου. Άρα κάποιος άλλος θα έχει δικαιάσει, όχι ο ίδιος. Μπορεί κάποιος πρόγονος. Λοιπόν, he found the name of a former archaeologist and specialist in antiquities and contacted him for advice. Ήθελε συμβουλή, αλλά πήγε σε expert. Okay. Over 15 years, Professor Tsiroyannis, it is a bit Selina, has played a significant role in identifying and repatriating. This is repatriating. Επαναπατρίσει, μπράβο, Χαραλαμπέ. 1,600 antiquities, including those that once belonged to John Compass. Άρα, και του συγκεκριμένου John Καλουκύριου επέστρεψε τα πίσω. In all cases, the countries have shown appreciation for the returned items. Και η ερώτηση είναι, what is your opinion on antiquities being returned to their country of origin? Λοιπόν, άρα εγώ σημειώνω κάτι να με κάτω. Μια μπερνά. Ποια είναι η γνώμη σας? Thank you very much. Άρα, θέλω. Μαζί μας, online. Η Χριστίνα online. Χριστίνα γυρεύκες ο Χαράλαμπος. Πότε να χτυπάει. Και εγώ γυρεύκος εν τω μεταξύ. Όχι να κλαίει, πετού. Λοιπόν, η Ελένη και... Πάμε σε... Νομίζω... Εγώ θα μας είπαινε μας σήμερα. Αλλά αυτό νομίζω να έχουμε μια δεδομένη. Θα καταλάβει την πράγμα. Νομίζω πράγμα. Λοιπόν... Όχι. Νομίζω η Φωτεινή πρέπει να κάνει κάτι δικά μου να πω μετά. Και λέω ότι το χάρια του κείμενα είναι σας. Θα σας πω. Λοιπόν, μας είναι τις επιδόσεις σας. What is your opinion on antiquities being returned to their country of origin? Λοιπόν, ξεκινούμε με τη Χριστίνα. Have you understood the question, Χριστίνα μου? So, what is your opinion on antiquities being returned to country origin? To their country of origin.
Θέλει να γράφει το που γράφει κανείς. Λοιπόν, what is your opinion on securities being returned to their country of origin? Απορίες. Περιμένω. Τις αρχαιότητες να επαναπατρίζονται. Σωστό ή λάθος? Και σημειώνω ότι η Φωτεινή είπε it is a good idea. Όχι science, είναι το κλου. Τι είναι το κλου? Δεν έχει ψυχολογία σήμερα, Φωτεινή. Ναι, δεν είναι όμως. Έχεις αυτές και προπτές και έτσι είναι αυτό. Λοιπόν, it is a good idea to express our culture. It's Όχι, η ερώτηση είναι, Ανδρέα, η ερώτηση είναι, είναι καλή ίδεα να στέλνουμε τα αντικείμενα πίσω που εκλαβήκα στις χώρες τους? Ούτε είναι η ερώτηση. Τα αντικείμενα που εκλαβήκαν από την Αγγλία ή από άλλες χώρες, είναι καλή ιδέα να τα στέλνουμε πίσω στη χώρα που ανήκουν? Τούτη είναι η ερώτηση. it is a good idea to Antiquities. to not start in the Ανδρέα, την τροφού. in addition to do not start a conflict between In order to not start in order to conflict between the countries. in order to not start in order to not start in order to avoid in order to avoid So let's start the people starting in order to avoid starting or initiating in order to avoid initiating a conflict between countries. the two countries. Ή μπορεί να πεις πιο καλά in order to avoid conflicts, γιατί αγάπη, άρεσε μου η ιδέα σου, πάλι Φωτεινή. Άρεσε μου η ιδέα σου, πάλι. Άρεσε μου η ιδέα της Φωτεινής, έχει δικαιών. In order to avoid conflicts between the two countries. Για να μην υπάρχουν διαμάχες, εντάσεις. Εσύ. Λοιπόν, something else. Χριστίνα μου, κατάλαβες την ερώτηση τώρα, μπορείς να μου πεις? Ναι, I agree with Fotini. It's a good idea because it will avoid conflicts. Περιμένετε. Στην περίπτωση που καλέξετε ακριβώς το ίδιο κείμενο και κάμεσα στην ίδια ερώτηση τους δύο, τον που κάνουμε τη Χριστίνα τώρα είναι καλό. Agree with Φωτεινή και λέει την δική της γνώμη μετά. Εντάξει, ή αν disagree ή agree. Λοιπόν, ή μπορείς να πεις αν ο καθένας προτείνει και δύο κείμενα, Χριστίνα. Ναι, μπορείς να πεις I disagree. Πρέπει να γράψω το όνομα της, Χριστίνας μας. I disagree ή I agree with this idea. Γιατί I agree with this idea? Γιατί η idea είναι εδώ. Antiquities being returned to the country of origin. Συμφωνώ ή διαφωνώ? Συμφωνώ με την ιδέα. Λοιπόν, συνέχισε, Χριστίνα. I also believe that if every country is separate from each other, then the economics will be better. If each country separates, if each country gets separated from each other, the economy will improve. Και γιατί έχω τι σχέση είναι και τούτο με την ερώτηση? Χριστίνα μου, είναι καταλάβω. Τι εννοείς να διαχωριστεί μια χώρα από την άλλη?
Ναι. Μα η ερώτηση δεν μιλάει για διαχωρισμό, μιλάει για να επιστραφούν τα αρχαία κοιμήλια πίσω στη χώρα που ανήκουν. Είναι καλή ιδέα π.χ. η Αγγλία έκλεψε πάρα πολλά αρχαία κοιμήλια που την Ελλάδα. Πρέπει να επιστραφούν πίσω, είναι καλή ιδέα να επιστρέφονται πίσω. Τα κλεμμένα. Τι είναι η ερώτηση. Yes, because each country has their own things that they want to show the world. And it's bad for the other countries to store them. So Okay, άρα each country has the right to have their own antiquities to be able to show them to the world and πώς είναι να πούμε στα αγγλικά για να τους ώστε να μπορούν να αναδείξουν την κουλτούρα τους και την ιστορία τους. Να μπορούν να δείξουν στον κόσμο την κουλτούρα και την ιστορία τους μόνο μέσω των reborn. Extend σημαίνει επιμικρύνω. Όχι extend, επιμικρύνω εν πάει. Exhibit σημαίνει αναδεικνύω. Exhibition είναι η έκθεση. Exhibition είναι η έκθεση και ευκαιρία από το exhibit, που σημαίνει αναδείκνω. Λοιπόν, ή μπορείς να πεις express, όχι express, μ' αρέσει, exhibit. Λοιπόν, ή to show ή to exhibit, απλά επειδή το show έβαλα το να μέσα, αλλά το ξαναβάλω μετά ξανά το ίδιο. I agree with this idea because each country has the right to have their own antiquities to be able to show them to the world in order to be able. Έβαλα την είχαν τη λέξη to be able 2 φορές, είναι καλό? Είναι καλά. Είναι τα ίδια. Επειδή μιλούμε δικαιούμαστε, αλλά μα γράφουμε καθόλου. Λοιπόν, each country has the right to have their own antiquities to show to the world και μετά το to be able. Και ξανά, in order, έβαλα και φορές το ίδιο πράγμα. In order to be able to exhibit and show to the world their culture and history. Λοιπόν, teacher, I believe, εγώ η γνώμη μου είναι ότι this is what should always happen. A country has the right to own their archaeological items. Φυσικά μια σημείωση γρήγορη, τι να που πέτες εσύ, τι να που πέτες εσύ, είναι πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, από την ίδια θα πεις κάτι. Τον disagree. Λοιπόν, on the other hand, I disagree. Was in their place. Τι εννοεί disagree? If I was a country, The country who stole the from the perspective of the country who stole. Δίκαμε εντάξει, stole the artifacts. Ναι. The specifics. I wouldn't want to return them. Because such archaeological items, antiquities, From their country are really famous, and valuable, and
it would help them improve their economy because they would bring amenities from other countries to just look at the situation. And really are really famous and valuable, and I wouldn't want to return them back because from the perspective of the country of the country which stole the artifacts, I wouldn't want to return them because such antiquities are really famous and valuable, and I wouldn't want to return them back because they would help my country's economy as tourists. As tourists travel from far away to see such these renowned τα γνωστά archaeological items. Ένα λεπτό. Renowned. Famous. Λοιπόν, είναι στη γνώμη σου, εσείς μιλάτε συνέχεια, αν δεν είσαστε εδώ. Όχι, μιλάτε. Γιατί είναι πρέπει να χωρίσετε. Αλλά πήγαινε να κάτσει με το Χαραλάμπ. Αντρέα πήγαινε να κάτσει με το Χαραλάμπ. Πήγαινε να κάτσει με τον Μιλή. Λοιπόν, είναι καλή ιδέα να επιστρέφουμε τις αντίκες στη χώρα μου από που ανήκουν. Είναι καλή ιδέα, τούτο είναι το ποσοστό να γίνεται, αλλά αν ήμουν η χώρα που το έκλεψε η Βενιζελή, ότι δεν θα θέλω να τα επιστρέψει, γιατί ήταν να βοηθήσει την οικονομία μου σαν χώρα. And they would. Yeah, so returning them would possibly mean that my country, that the tourists who visit my country would be reduced. The number tourists visiting my country. Γιατί βάλα το would. Μιλώ υποθετικά. Μπράβο, Χοντινή. It's a good idea to return them back to their country virtually. Λοιπόν, θα να το άκουσα μια φορά να δικαιώσουμε. Λοιπόν, it is a good idea to return them to their countries of origin in order to avoid conflicts between the two countries. On the other hand, from the perspective of the country which stole the artifacts, I wouldn't want to return them because such antiquities are really famous and valuable, and I wouldn't want to return them because they would help my country's economy. Because they would help. Because they help. Because in κάτι που συμβαίνει anyway. They would help raise my country. Επειδή θέλω να το βάλω σε ποσοτικό. Επειδή είναι κάτι ήδη που συμβαίνει. Ήδη οι χώρες κρατούν τα items των άλλων χωρών. Ήδη κάτι που συμβαίνει. Άρα είναι υποθετικό. Άρα ήδη τα artifacts βοηθούν την Αγγλία να κάνει λύσεις. Αφού όλοι πάνε στο British Museum για να τα δουν. Αντί να γίνουν στον Παρθενώνα να δουν τα γραμμάτα, πάνε στο British Museum. Πάνε απλά στον Παρθενώνα να δουν τις πέτρες. Και κρατούν τα ούλα. Εντάξει. Λοιπόν, άρα it's tragic, isn't it? Λοιπόν, άρα because they help my country's economy as tourists travel far away to see those renowned archaeological items. Άρα δεν είναι σαν εσούτα να πρόκειται κάτι που συμβαίνει στο τηλέφωνο σου. Αλλά τούτο είναι... Κυρία, πρέπει να φύγω τώρα. Τούτο που το ανοίξα σου ποτέ. Χριστίνα μου, θα μείνεις στην 5:30. Ναι, κυρία, είμαι ο Ζόριν που σου πάω και χτες επειδή ήμουν η μόνη που είναι κανονιζούμουν. Πρέπει να φύγω, δουλειά μου να πάω. Χριστίνα μου, να σου πω, θα επιλέξεις το κείμενο Ghost Flights καλό, αντί τούτον,
Γιατί γύρω ανακάλυψαμε το χτυκί σου στο μάθημα χτες. Εντάξει, εσύ, σημειώσου. Ναι, Ακούσεις να μου σου είπα. ναι, Θα σημειώσω ότι εσύ ένας διαλέξεις τον cosplay στο κείμενο που κάναμε χτες. εντάξει. Εντάξει, γιατί το σημερινό να χάσεις και ό,τι καταλάβεις από το βίντεο. Εντάξει, Εντάξει. άντε την άμμο. Bye. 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 Αν και το κείμενο εμένα θα φαίνεται μου λίγο πιο εύκολο από το άλλο. Λοιπόν, αλλά αναγκαστικά. Some people argue that if the antiquities hadn't been removed from the country, they would have been destroyed. Does this justify taking them away? Some people argue that that if the antiquities hadn't been removed from their country, they wouldn't have been destroyed. Does this justify taking them away? Κάποιοι ισχυρίζονται ότι οι αρχαιότητες δεν αφαιρούνταν από τη χώρα από την οποία ανήκουν. Καταστρέφονται. Δικαιολογία. Αυτός ο ισχυρισμός δικαιολογεί το ότι τα έκλεψαν. Ας σου πω, σαν ας πούμε προσπαθεί ο Άγγλος προσπαθεί να αποφύγει τη λέξη στυλ. Γιατί και οι ίδιοι κλέψαν. Κλέψαν όλες τις χώρες. Το British Museum είναι όλες τις χώρες. Κλέψαν η Αγγλία έκλεψε αρχαιολογικά αντικείμενα και μνημεία από όλες τις χώρες, ειδικά από την Ελλάδα. Ειδικά τους Δεν έχουν το δίνει πολύ ιστορία που την έχουμε εμείς, κύριε Λέισον. Απόψε που το online, το... Ναι, και εξάλλου είναι τεράστιο την προσφυγή. Άρα, δεν κρατούν τη λέξη, προσπαθούν να αποφύγουν τη λέξη στυλ. Γιατί δεν θέλουν να νιώθουν εννοεί ότι εκλέψαν τα, αλλά πραγματικά δεν εκλέψαν τα. Και γράφει απλά taking them, εννοεί ότι εκλέψαν τα. Εμάς στο σχολείο μάθα μας και το όνομα Αντζίνου που πήγαινε και εκλέψαν τα συγκεκριμένα από τον Παρθενήμα. Είπαμε μας ότι ξέχασα το τώρα, αλλά μπορούμε να το κάνουμε search. Γιατί μας ενδιαφέρει όμως. Σαν μπορεί να το... The Parthenon marbles were stolen from the ancient Acropolis in 1801 by Lord Elgin, the British ambassador to the Sublime Porte in Istanbul. 15 years later, they were sold to the British government and found their new home in the British Museum in the Elgin Room. The marbles on the walls of the deteriorating Parthenon. Λαλίδα μετά. Ακούγαμε, δεν πουλάνε, δεν παρά. Λαλεί ότι αν δεν τα έκλευκε ο Λόρδος Ελγίνος, τα ελληνικά Ελγίνος του Ελγίν, ήταν να χαλάσουν, γιατί ο Παρθενώνας βρίσκεται σε deterioration phase. Θα καταστρέφεται σιγά σιγά. Εννοούμε μια χαρά, αν δεν τα πιάνουν και θα είναι οι Έλληνες. Έχουν και εκείνη μουσεία. Και οι Έλληνες έχουν μουσείο στον Παρθενώνα δίπλα. Εγώ επία. Η δικαιολογία μου πες και να τα κρατούν, ότι τα χάνουν τα πιάνουν να καταστραφούν. Την όξινη βροχή και τα λοιπά. Καλά, ναι. Δικαιολογίες, ναι. Καλά, σε λέω. Ας πω αυτή είναι το ιστορία. Και άλλον το οποίο έχουν συμπάτημα του για να τα κρατούν είναι ότι τα δεν τα πιάσα στην δωρεάν. Αγοράσαν τα. Φυλάξουν τα ωραία τα θυμάστε. Που τον σπίτι που τα κλέψε. Αγοράσαν τα που γίνουν τα κλέψε, αλλά άρα στην ουσία και κλέψαν. Συμφωνήσαμε με τη σιωπή. Σαν φέτος, η εκδρομή κανονίστηκε να γίνει και ακυρώθηκε, δεν ακυρώθηκε. Έγινε postponed γιατί είχε πολύ νερά και ήταν πολύ νερά. Και ένα δικά μου με την εκδρομή γιατί είπετε κάποιος που θα μην προτείνει να πάει εκδρομή. Όχι, αν μου πείτε ότι θέλετε να πάμε να αγγλία, εγώ
Τελειοφύγητα. Αν μου πείτε. Στο IELTS του πόνου και Στο IELTS. Στο IELTS. Δύο, ρε. Εντάξει, έχει πολλούς που να θέλουν τα πάση, αλλά θα είναι μόλις μιλά. Είναι μόλις. Σε περάνε μόνο. Είναι πιο ψηλό βαθμό που θα στα IELTS. Λοιπόν, και στα IELTS και στα RC. Sorry, στα Proficiency. Είχαμε πάρει και εμάς η κυριακούλα, που πήγαμε, έκαναμε και intensive course και πήγαμε και sightseeing. Κάναμε combination. Πήγαμε και sightseeing και περάσαμε και ωραία και κάναμε και intensive course στα αγγλικά και βοηθήσαμε πάρα πολύ. Δεν είχαμε τις πανεπιστήμιο, γιατί αν πάει στα course και να πανεπιστήμιο. Ναι, αφού είναι πανεπιστήμιο και να μπορεί να κάνει τα μαθήματα που πήγαινε. University of Chichester που ήταν, Chichester College, οι οποίοι είναι τούτοι που κάνουν τις εξετάσεις τούτες. Λοιπόν, τούτοι που κάνουν τις εξετάσεις, είναι πάρα πολλά γνωστοί παγκοσμίως. Λοιπόν, και μπορούμε να κάνουμε σε άλλα πανεπιστήμια, πολλά ενδιαφέρον. Στο Cambridge ακούμε. Το Cambridge, το Oxford, τέλεια. Τα πιο καλά της Αγγλίας. Και ο Αριστοτέλης είναι ένα από τα παγκοσμία πανεπιστήμια. Τι? Αριστοτέλειος πανεπιστήμιο είναι Πολλά καλά στην Ελλάδα. παγκοσμία. Εντάξει, τώρα η Ελλάδα είναι σε κάτω. Γιατί δεν τους πιέζουν τους φοιτητές και μην έχουν μαθήματα. Λοιπόν, τι πιστεύετε ότι υπάρχει δικαιολογία για το που συμβαίνει? Όχι. Στην πραγματικότητα οι ίδιοι δεν νιώθουν καλά. Λοιπόν, ποιος θέλει να απαντήσει πρώτος? Η Χριστίνα είναι μαζί μας τώρα. Την ερώτηση είναι τούτη. Νομίζω πρέπει να μου πει και έναν η Ελένη. Σίγουρα η Χριστίνα θέλει να μου πει. Πότε είναι η I count on you, νομίζω ότι πας πολλά καλά. Ναι. Θέλω και αυτό. Ναι. Εσύ στην πρώτη ημέρα είναι πολλά θεσμένη μαζί σου, ύστερα το να μην είμαστε. Και το πήρε πάνω. Βασικά, επηρεάζεται από τους άλλους γυρών του ότι ενώ είμαι μόνος του εν τέλειος, με την άλλη γυρών του αν τρέπεται να ρωτήσει, ενώ ξέρει να μιλά τέλεια αγγλικά. Αλήθεια, μιλά τέλεια αγγλικά. Την Δευτέρα από την πριν και μέρες που ήρθε κανέναν ταξίδι, ήταν πιο άτομα, μιλά μου τέλεια. Τώρα αν τρέπεται, γιατί είναι άλλο. Είναι επειδή όμως όλα αλλού. Ο μυαλός σου είναι αλλού. Ελένη, ξεκίνα. Και έγραψες προπηλία αντίον. Ήταν να μου πεις, ένα λεπτό, Ελένη. No, it does not justify taking them away from their country of origin. Δεν έχουν πόλεμο. Α, δεν το θέλεις να πεις. Because, for example, the Parthenon has been So much. through many Events. Εποχές. θα το δούμε. Ο Παρθενώνας επέρασε από πάρα πολλές δυσκολίες. Has been through many difficult events that could have potentially destroyed him. But he still
standing there proudly. But he's still proud. He's still. But έτσι παραπαγμενείται, δεν είναι άντρας, ένα αντικείμενο, but it is still standing there proudly. Και μπορούμε να πούμε For so many years. After so many years. after hundreds of years. After thousands of years. Yeah, but the chat. Λοιπόν, I want to say that, moreover, I want to say that the country itself has the ability to protect its own artifacts. For example, Greece has its own museums where they keep and protect some of their artifacts. They don't need other people to protect their own. Βάλουμε στην ελληνική λέξη. Τέλος είναι, πεστε μου, αν το θυμάστε, archaeological item ή antiquities. Αλήθεια, η χώρα η οποία έχει τα δικά της χειμήλια, έχει ανάγκη άλλη χώρα να της τα προσέχει, ή μπορεί μόνη της να τα προσέχει. Αυτό είναι ο Λίβανος που βάλουν μπόμπες στη Συρία. Το ξέραμε. Ναι, και για μένα άλλοι που τους βάλουν τις μπόμπες είναι η ίδια η χώρα στον εαυτό τους. Λοιπόν, αλλά αν το πείτε τούτο είναι πολλά καλό είναι φίλο. Έχει ανάγκη η χώρα. Ποιος θα το παραπάνω τα κυνηγεία του, η χώρα η ίδια, όχι ξένη χώρα. Η χώρα η ίδια που τα αγαπάει και που έτσι, ναι. Λοιπόν, ναι, αγαπάμε πολλά. Λοιπόν, no, it does not justify taking them away from their country of origin because, for example, the Parthenon has been through so many difficult events that would potentially destroy it, but it is still standing there proudly after thousands of years. Only after 4,000 of years, but it's standing there. But it is standing there proudly for thousands of years. Moreover, I want to say that the country itself has the ability to protect its own artifacts. For example, Greece has its own museums where they keep and protect some of their artifacts. They do not need other people to protect their own archaeological items. Where they keep and protect some of their artifacts, and the artifacts which hadn't been stolen by other countries. Η Ελλάδα δεν έχει μουσείο που φυλάει τα artifacts της που είναι κλαπικά. Λοιπόν, κάποιος άλλος που θέλει να πει γνώμη. Άντε και λίγο μου. Να μου την νομίζεις. Η Φωτεινή. Φωτεινή μου, είπες, έλα. Η Φωτεινή και ο Κιλίλης πρέπει να μιλήσει. Παναγιώτη Κιλίλη. Να μιλήσω η μάνα, είναι σοβαρά με το μεσπότη καταστροφή εντός που είπα. Να την απογοητεύσω πάρα πολύ. Ναι, γιατί να νομίζεις ότι είναι αρκετές άρες, θα γίνεις να την απογοητεύσεις. Όχι, να σου πω, αν πρόσεχες και σήμερα και χτες όπως πρόσεχες την πρώτη μέρα, θα πιένες άριστα στο σπίτι. Αφού το πολύ συγκεντρωμένο στο πρώτο μάθημα. Δεν είχε απάντηση που μου απαντήσει. Ναι, εντάξει, ότι του πω απαντά μου πίσω στο
Φωτεινή μου, έλα πάμε. Έλα. To be honest, no, it would not. To be honest. No, it would not justify taking away country because the countries that don't have much history, for example, like America and Which do not have a long history. they take the advantage and find advantage and Να πούμε such as America, γιατί θέλουμε να προσβάλλουμε τους πώς να αξιολογήσουμε. such as US, they take the advantage of all the countries. For example, they say that if it wasn't us to be part of the drama, the Parthenon, it would have been destroyed. And they take advantage of other countries By using the excuse, by stealing by using the excuse. their own, by stealing their artifacts, and they find an excuse that the reason they steal them, Even though it's they take them away, it is to protect them. But in reality, they're just frauds. But the fraud it is a fraud, είναι απάτη. Ναι. But in reality, είναι απάτη, είναι απάτη, είναι κάτι που είναι ψέματα, είναι δικαιολογία. But in reality, they're just liars. όχι liars, an excuse. It's an excuse Just to take them. the reality, the government just or the one excuses to not seem like the bad guys. I guess. But in reality, these are just excuses to rationalize, για να δικαιολογήσουν this unacceptable action. Λάθος που το γράψα, δεν το κοστινίζει. Ναι, με λιώση. Τώρα κάνω action. Every country has the ability to protect their own possessions. Τα possessions είναι πίσω που σου ανήκει. Εντάξει. Είναι πριν ήταν Ινδιάνοι, δεν ήταν Αμερική. Απλά ήταν Ινδιάνοι. Λοιπόν, ήταν η Αμερική όπως ξέρουμε σήμερα. Λοιπόν, την Αμερική εκλέψαν την κάποιοι, εκλέψαν την Αμερική εκλέψαν. Όχι, και την Αμερική, τώρα οι κάτοικοι της Αμερικής εκλέψαν την Αμερική που τους Ινδιάνοι. Αυτό που το εξαφανίσει. Λοιπόν, και πάλι είναι οι Ευρωπαίοι που την εκλέψαν. Άρα, και εκεί, Άγγλοι, Πορτογάλοι. Οι Άγγλοι που κλέψαν την Αμερική τους Ινδιάνους και οι Πορτογάλοι. όλους το κλέψε Αγγλία. Όχι την Αμερική. Είναι μάθατε ιστορία ότι μεταναστεύσαν, έγινε μεταναστευτικό κίνημα. Ανακάλυψε την Αμερική, ο Αμερικό Βεσπούκη, ονομάσαν την Αμερική, τον Αμερικό Βεσπούκη για να ανακάλυψε τις κεραίες. Είχε δύσκολα χρόνια. Στο χώρος Κολόμπους. Ο Αμερικό Βεσπούκη και το χώρος Κολόμπους και πιο ανακάλυψαν την Αμερική, αλλά ένας που τους πιο... Με το credit μόνο σε ένα.
Όχι, ένας που τους πιο... Spucci. Ah, nessuno momento Spucci. ο Αμερικό Βεσπούγγι, Ξέρω ότι κάνει μας δεν μπορούμε να είναι το. Φάρκο. Α, κάνει δουλειά του. είναι πολλά τα πράγματα που γράφει, μπορούμε να απλά λίγα λόγια εμείς. Absolutely. Who discovered America? First, Christopher Columbus, it is known for his 1492 discovery of the New World of the Americans. Και γιατί πιάνε το όνομα του Αμερικό Βεσπούγγι. Μπορεί να είναι ο δεύτερος. Ο Αμερικό Βεσπούγγι είναι το όνομα της Αμερικής. Columbus found the new world, but Vespucci was the man who recognized that it was a new world. Δηλαδή. We know βασικά από ό,τι θυμούμε he included on the map data gathered by Vespucci during his analysis on the new world. Όχι, λοιπόν βασικά ο Χριστόφορος Κολούμπος απλά ανακάλυψε την, αλλά ο Αμερικό Βεσπούγγι ανακάλυψε την και πήγε και χαρτογράφησε την, ενημέρωσε τους άλλους ότι ανακάλυψε την. Όχι, ο Κολούμπος απλά ανακάλυψε την, ο Βεσπούγγι ύστερα που επήγε στην Αμερική και ανακάλυψε την εκείνος, ενημέρωσε τον κόσμο ότι υπάρχει και Αμερική και μάθα χάρη του Βεσπούγγι υπάρχει την. Γιατί δεν ήξερα πού να πάει. Όχι, να τελειώσουμε τις ερωτήσεις και ύστερα. Λοιπόν, έχω ακόμα κάποιες ερωτήσεις. Λοιπόν, να τελειώσουμε το part 2, αναγκαστικά γιατί αύριο το μάθημα μάλλον. Λοιπόν, να μα... Τι ώρα είναι Χαράλαμπε, αύριο τι ώρα τελειώνεις που το... Τι ώρα... Σοβαρά, να νευριάσω. Έχουμε 3 parts, θα τα καλύψω, το καλέτικο και πρώτα δεν θα κάνουμε μαθήμα. Θέλετε να σας πω ότι θα κάνουμε μαθήμα, ναι, θα κάνουμε μαθήμα. Δεν νοιάζει, θα κάψετε η ώρα, εσάς σε μια... Εγώ είναι αυτό το πράγμα. Είναι ο Λέισον. Το χειμώνα βάλουμε στο πιστήριο του λαού, νομίζω ότι μπορεί να έχετε έναν μάθημα. Λοιπόν, κάνω reporting για το reporting, να μείνω ψύχρεμη. Εντάξει, λοιπόν, Χαράλαμπε, τελειώνεις 7. Θα το βάλουμε 7,5. Βάλτε 7,5. 7 και 4, Χαράλαμπε, μπορείς. Προλαβαίνεις. Προλαβαίνεις 7 και 4. Δεν είναι και κουμπανιαρισμένος. Μπορώ να πεις online. 7 και 4 online, τάξη. Μπορεί να το online, εντάξει. Είναι όμως το chat. Εντάξει, αύριο 7 και 4. Εντάξει, οκ. Όχι, θα μείνετε. Ποιο άκου να δεις. Εγώ, την Τρίτη και την Τετάρτη θα λείπω εξωτερικό. Δεν θα είμαι εκεί. Το τελευταίο μάθημα είναι αύριο. Δεν θα κάνω άλλα μαθήματα. Θα λείπω εξωτερικό. Να πάρω την κόρη μου γιατρό. Στην Αθήνα, δεν έχει κάποιον... Δεν με πέρα το κοιτάξω. Λοιπόν, τα τελευταία μαθήματα είναι τώρα και αύριο. Τελειώνει. Βάλτε στην κυρία. Εντάξει. Μόνο αν έρθει άλλος κάτι και δεν μας κάνει. Εγώ είναι να λείπω. Μάλιστα. Με και αυτό σταματήστε. Λοιπόν, no, it does not justify taking them away from their country of origin, as they could not predict back then if there was a conflict or an upcoming war.
which could potentially destroy the archaeological items in the future. Τι εννοώ, εννοώ ότι έρχεται κάποιος και λέει, κοίτα, τον καιρό ξέρουν ότι ήταν να καταστραφούν και κλέψαν τα, ήταν να έχει πόλεμο κάτι. Όχι, απλά ήταν δικαιολογία, μετά από την ήρθα. Δεν ξέρω που τα κλέφτηκαν ο Ελκίνος, τα Βαρμάρα, έξεραν ότι ήταν να καταστραφούν και κλέψαν τα απλά δεν. Ήταν δικαιολογία. Δεν μπορούσε να προβλέψει αν θα υπήρχε κάτι το οποίο ήταν να τα καταστρέψει, π.χ. acid rain, όπως είναι η προκύπτω ότι τα καταστρέφει. Λοιπόν, so they could not predict back then if there was a conflict or an upcoming war, or, for example, acid rain, άξινη βροχή. Λοιπόν, besides, in many cases, the artifacts would not have been destroyed anyway. For example, Parthenon is still standing there, and has not been destroyed. There was no incident which led to its destruction. Therefore, the statues and the artifacts which are missing from Parthenon and are held in other foreign museums, at the moment, such as the British Museum, would have been destroyed, wouldn't have been destroyed if they were left at the archaeological site of Parthenon and its museum. Λοιπόν, άρα, εγώ τι λέω δάμε, ότι αν δεν τα πιάνουν, δεν θα καταστρέφουν. Το να πω Παρθένον δεν είναι καταστρέφει, γιατί δεν καταστρέφει. Γιατί είναι που είσαι εσύ. Και βάζουμε με την ησυχία στα σπίτι. Ναι. Ότι εσείς που το πίσω του πάνε τώρα... Δεν θα τους πεις εσύ. Γιατί? Δεν θα τους πεις εσύ. Ό,τι θα ρωτάνε να απαντήσεις. Δεν θα σε ρωτήσει ποιος θέλει. Θα σε ρωτήσει συμφωνείς με τον ακλέφτον, με την κλοπή του. Όχι, να πω την κλέψη, σύμφωνα με την κλοπή του, όμως κάνουν εγγύες. Λοιπόν, αν μπορεί να πεις, πρέπει αυτά να πεις σωστά. If you found an ancient coin or artifact, what would you do? Μου μίλησε σήμερα ο Ανδρέας. If you found an ancient coin or artifact, τι θα έκανες με την αν έβρισκες έναν αρχαίο νόμισμα. Οικιμήλιο. Τι θα έκανες, Ανδρέα? Ναι. To earn money. How would you be able to sell it if you didn't know its value? Πώς θα να το πουλήσεις να δεν ξέρεις την αξία του? But I would have evaluated its value. I would have evaluated its value first before selling it. Αξιολογούσα την αξία του πρώτα πριν να το πουλήσω, so that I could know how much to sell it. What if there was a... I would personally live in a country that there are many archaeologists. I would bring this piece and take it to one of the archaeologists so they could investigate it, explore it, and they would evaluate it. They will tell you the value, the worth of it, and then you can just take it to a museum. They can pay you. The museum can pay convince you to sell these that are stuck with them, so they can place it. So they can place a new item in the museum. I guess specifically to just feed. The museum would certainly want to add it in its collection. Λοιπόν, offer it. So the museum would definitely μπορεί να πεις offer you and trade.
the museum would want to offer trade, but would want to bargain. Να κάνει μπαζάρι μαζί σου. Δεν με βρείτε, ναι. So to offer money. Δεν μπορεί να πεις offer trade. Would want to trade κατευθείαν. Would want to bargain, want to trade and offer money to purchase the item. So it would be a win-win situation. Both me and the museum would be benefited from the exchange. Maybe you found a really worthy item and maybe you can give us I would also try to contact journalists to write articles about the new discovery and the fact that I managed to find such a valuable piece, archaeological piece. Firstly, να πας να δεις αν το κείμενο πρέπει να είσαι κάποιες ανάλυσεις που τα απλάς να βλέπεις. Γιατί μπορεί να θυμάσαι. After usually. Ναι. Όχι, ενώ before itself είσαι κάπως ανώνυμος για τον κόσμο. Και να μην θέλω να το δουλεύσουν και έτσι πράγματα. Και μετά πώς θα κάνεις review. But I would only do that after selling it because it is good to hide one's identity when you hold valuable pieces for safety reasons. Ναι, μπορεί να του κάνουν επίθεση να σου το πιάσουν. Λοιπόν, μπορεί και κλέφτες. Λοιπόν, teacher, ας πω εγώ γλύωρα για να πάμε σε άλλη ερώτηση. I would take it for evaluation to see where it comes from and how old it is. I would also like to have it evaluated to get to know its value, and then I would try to sell it to gain money if that was possible. If it wasn't possible and the authorities wanted to take it to a museum, then μπορεί να μην έχουν κανένα, μπορεί να το μαθαίνουν οι αρχές, να μην έχουν τα πουλήσω, γιατί είναι εντετικός. Είναι αρχαιολογικό. I wouldn't have a problem with it. I believe historical items should be held in museums in order for archaeologists to be able to study them and for people to be able to see them, admire them, and learn about history. These things, ancient artifacts, are the items that give us the clues, the στοιχεία that we need in order to find out more about our history and roots. Τι είπαμε, τα καταλάβετε? Σημαντικό να στα μνημεία να μαθαίνει ο κόσμος την ιστορία του. Τούτο που μας δείχνουν την ιστορία, τα artifacts. Why do you think people are interested in artifacts or antiquities? Ποιος δεν μίλησε καθόλου σήμερα? Ο Κιλίλης. Ο Αδάμος. Και ο Αδάμος. Αδάμο ξεκίνα. Αδάμο, έλα. Γιατί οι άνθρωποι ενδιαφέρονται για τα artifacts? Ο Κιλίλης δεν μίλησε σήμερα. Τα αρχαία κοιμήλια. Τα κοιμήλια. Τα κοιμήλια. Πόσες φορές εξήγησα σήμερα τη λέξη artifacts? Μια 10. Ναι. Όχι. Τέλος ξανά.
Ναι. Είμαι μαθητές. Πρέπει να σε πιασοφήσω, δεν μπορώ. Λοιπόν, Παναγιώτη, έλα. They give clues. And they Correct. really mean a lot to the people. Because they give clues about their country and history, and they really mean a lot to people because they reveal their ancestors, culture, habits, and way of life. Αδάμο, θέλεις να πεις κάτι? Τραγικό. Λοιπόν, να πεις τώρα. Δεν τα είπαν πολλά. Εντάξει, ποιος είναι να πει, να πω εγώ ή εσύ? I believe that people are so interested in antiquities and items of historical interest, such as artifacts, because they provide the gateway to the past. They give us clues about history and the customs, habits, and traditions, τα έθιμα, that our ancestors had. That is why they are so valuable. For example, the drawings on some of the artifacts depict, illustrate, δείχνουν figures of people who do various of their daily habits, routines, and hence, and hence they give us clues about how our ancestors used to live and what practices, συνήθειες, and customs they had. They provide important information to the puzzle of the past. Παρέχουσιν πολλά σημαντικές πληροφορίες στο puzzle της ιστορίας. Γιατί βοηθούν να μάθουμε για την ιστορία. Εντάξει, αν βλέπεις, ας πούμε, πας σε πιθάρια, people who use access to hunt, access to do farming, to το access, ξέρετε τι είναι? Όταν έχεις or people who hunt. You know from the drawings that people in the past could hunt and could do farming. If you see access, if you see access, people with access, έχει διάφορα είδη access όμως. You know that people we are able to use tools. If you see, for example, oxen, βοηδοί, you know that people on the drawings, you know that people could do farming. If some of the antiquities are tools, you know that people could use tools. So items can show us the skills that people had in the past, how developed the culture was. Άρα τα αντικείμενα μπορούν να μας δείξουν τις δεξιότητες που είχαν οι παλιοί άνθρωποι όσον ανεπτυγμένοι ήταν η τεχνολογία τότε. Απορίες? How important is ancient history in your country? Είναι λίγο δύσκολο. Έχει δύο ερωτήσεις. Αν θέλετε να φύγουμε, και εγώ δικαιώνουμε. Θέλεις να πεις? Λοιπόν, as a Cypriot, believe that we need to study ancient history because it contributes to our cultural understanding, intellectual development, and society. If we don't know where we come from and the trials and tribulations, ιστορίες, τις δοκιμασίες και τις δυσκολίες που είχαμε, που αντιμετώπισαν οι προγόνοι μας, how can we understand ourselves? I think the history of Cyprus can help us define our own identity and protect our nations from external threats, such as the many invaders. Police.
who have always wanted to occupy Cyprus. Που θέλαν πάντα να κατακτήσουν την Κύπρο. Cyprus is still occupied to this very day because our grandfathers did not have the wisdom to see that left Wisdom. Κύπρο είναι ακόμα occupied. Σήμερα η προγόνοι μας δεν είχαν τη σοφία, wisdom, να προβλέψουν και να προσθέσουν την πτώση μας from the economic threats. Παιδιά, στην αμπαγίδες πίσω μας, δεν αν ήμασταν, αν είχαμε εξουσία, είχαμε καταξιόν του απαθμίσεις που τα ξελεφάλαμε. And stay united, μάλλον όλοι οι πρέπει μεταξύ τους και πρέπει να ευκαιρία του πίσω πήγαν μέσα. Άρα, from the economic threats and stay united, να μείνουν ενωμένοι, it's a different alliance united. If you united as a nation, you can defend the enemy. If you fight between, if the nation fights with the people of the nation fight with each other, they are absent-minded. They are remaining, so they cannot protect themselves. This is what happens when you divide and rule. This is very divide and rule. Ναι, κάνουν το λαό να ξεκολλήνεται εμένα από τον άλλο. Και να μην μέσα... Να κάνεις rule. Τι σημαίνει rule? Rule them. Rule them. Να τους κυριεύσει, να τους κάνεις control them. And stay united to defend against the intruders. Intruder is synonymous with law. Invaders. Yes, it's police. Knowing about the past can help alleviate να παρεμποδίσουμε, να μειώσουμε future mistakes. Πρέπει να πάρουμε το κινητικό δάμε, για άλλους on the story. And avoid repeating them. Moreover, if my society didn't know about this past, what would there be for us to celebrate the nation? Δεν είχαμε εγκατάλσουμε, δεν είχαμε παρελάσεις, δεν ήμασταν παιδιά, είπαμε, δεν είχαμε 1821, είπαμε λόγια στους Ιταλούς. Δεν θα είχαμε κάτι να φτάσουμε να νιώθουμε ότι είμαστε ενεργοί. We need to celebrate our victories and have customs and values, which can help us keep our identity in the turmoil. So, turmoil είναι ένα παρακή. of globalization, τώρα είναι αυτή η πληροφορία. Δεν ξέρεις ποιος είσαι, επειδή υπάρχει μια παγκόσμια πληροφορία, δεν μπορείς να ξέρεις πότε προέρχεσαι για να καταλάβεις ποιος είσαι. Να είσαι χαμένος. However, it's a great challenge us, καθώς, πρέπει να το βάλουμε may, sorry, διαβάζουμε. As the youth is gradually losing its interest, it has in history and it's gradually getting detached from its roots. Η νεολαία της Κύπρου κάπως έχασε λίγο την ιστορία. Είναι detachment αποστασιοποιήθηκε από the resistance. Yet our youth should always remember that history builds who we are, physically back then, and by furthering our understanding of our country, can better understand ourselves. One cannot deny that understanding oneself is vital to the progression of humanity. Otherwise, how could we better train ourselves experience? Πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τον ανθρώπι αν δεν μαθαίνουμε το λάθη μας, το λάθη της χώρας μας? Είναι να παραλαμβάνουμε τα ίδια λάθη μια ζωή. Άρα μόνο να μάθω κάτι λάθος που μας παρελθόν τι μπορούσα να κάνω, ναι. Λοιπόν, είμαστε πιο σοφοί όταν μαθαίνουμε από τα λάθη μας. Λοιπόν, να πείτε ότι η Κύπρος έχει πολλούς, την περίπτωση πολλούς intruder στο παρελθόν. Γι' αυτό πρέπει να ξέρει τη τελευταία φορά το nation της, ο Κυπρέος, το nation του, εντάξει. Π.χ. αν δεν ξέρω ότι το 1954 έπιανε τη χώρα μου ο Τούρκος, ποτέ να πω δική μου χώρα για να το πεις γιατί δεν άλλη πίση. Αν δεν ξέρω ποια θα μου πει ότι είναι δική του για πάντα. Θα σας πω ένα απλά λόγια. Σας τε χάπια καταλάβετε τι πρέπει να πείτε, έγραψα στα λίγο πολύ προκατάμενα. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση που σχολάνετε. Μετά πάμε στο part 3. Why do you think it is valuable to study history? We study history because history doesn't stay behind us.
Studying history helps us understand how events in the past make things the way they are today. Τώρα, με τότε η ιστορία καταλαβαίνω γιατί τα πράγματα είναι όπως έχουν σήμερα. Το παρελθόν που δημιουργεί το παρόν και το μέλλον, ναι. Λοιπόν, with lessons from the past, we not only learn about ourselves and how we came to be, but also develop the ability to avoid mistakes of the past and create better paths for our society. Λοιπόν, απορίες. Ωραία. Πέμ. Ναι. Λοιπόν, αύριο είναι να κάνουμε τα 3 θέματα. Τελευταίο μάθημα, πέφτει μου ώρα ξανά. Θα κάνετε αυτό. Έλα να πούμε, Ελένη μου, ένα λεπτό. Απλά επειδή κλείσουμε το recording, stop recording,